Οι ιστορίες για κρυμμένους θησαυρούς και επτασφράγιστα μυστικά πάντα προσέλκυαν πολλούς φανατικούς θαυμαστές της περιπέτειας σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου. Εδώ και εκατοντάδες χρόνια οι άνθρωποι ψάχνουν να βρουν το πολύτιμο αυτό μέταλλο που θα τους αλλάξει για πάντα τη ζωή. Ακόμα και στη σύγχρονη Ελλάδα είναι πολλοί εκείνοι που αναζητούν το Άγιο Δισκοπότηρο, το οποίο θα τους μετατρέψει ξαφνικά σε κρίσους και θα μπορούν να πραγματοποιήσουν κάθε τους βαθιά επιθυμία. Είναι γεγονός πως το κυνήγι των κρυμμένων θησαυρών δεν αφήνει σχεδόν κανέναν ασυγκίνητο. Μάλιστα, οι σύγχρονοι Έλληνες Ινδιάνα Τζόουνς, όπως πολλοί τους αποκαλούν χαϊδευτικά, προέρχονται από όλες τις κοινωνικές βαθμίδες. Κάποιοι ακολουθούν τα σημάδια. Άλλοι πάλι, κρατώντας ένα ξεφτισμένο και πολυχρησιμοποιημένο χάρτη αναχείρας, ψάχνουν ώρες, μέρες, μήνες, ακόμα και χρόνια για να βρουν το θησαυρό. Υπάρχουν και αυτοί που είναι πιο εξελιγμένοι και έχουν στην κατοχή τους ειδικά μηχανήματα που εντοπίζουν το χρυσό. Όλοι όμως ελπίζουν σε αυτό το όνειρο που θα τους κάνει πλούσιους. Μιλάμε για τους χρυσοθύρες που στην Ελλάδα, σύμφωνα με κάποιους, ξεπερνούν σε αριθμό τα 3 εκατομμύρια. Οι σύγχρονοι κυνηγοί χαμένων θησαυρών έχουν ως κατευθυντήριες γραμμές ιστορίες που μεταφέρονται από στόμα σε στόμα στα καφενεία και στις παρέες και προέρχονται κυρίως από την τουρκοκρατία, τη γερμανική κατοχή αλλά και τον εμφύλιο. Κάποιοι αναζητούν και θησαυρούς της αρχαιότητας, άλλοι πάλι το έχουν σαν κόκκινη γραμμή. Για όλους αυτούς τους λόγους επισκέφτηκα την πόλη της Έδεσας που βρίσκεται κοντά στο βουνό Βόρα, που μαζί με τα γειτονικά του όρη Τζένα και Πίνοβο, όπως και από την άλλη πλευρά το Πάικο, αποτελούν δημοφιλή μέρη για σύγχρονους χρυσοθύρες. Μάλιστα, γνώρισα από κοντά κάποιους από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κάνει στόχο ζωής την ανέβρεση κάποιου θησαυρού. Μπορεί ορισμένοι να το έχουν πετύχει ήδη, άλλοι πάλι όχι. Βέβαια, κανείς δεν θα μας το εμπιστευτεί σαν πληροφορία για ευνόητους λόγους. Φτάνοντας στην πόλη, με υποδέχθηκε ο Γιώργος Πολατίδης. Ο ίδιος ασχολείται με τη χρυσοθυρία πάνω από 30 χρόνια και μάλιστα δραστηριοποιείται επαγγελματικά στις πωλήσεις μηχανημάτων εντοπισμού χρυσού. Πόσα χρόνια ασχολείστε με τη χρυσοθυρία? Ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια. Είναι ένα παιδικό μου παιχνίδι που ξεκίνησα σε ηλικία από 15 χρονών. Από τα 13 μου και από τα 12 είχα ξεκινήσει να ακούω ιστορίες μέσα στο μαγαζί που είχε ο πατέρας μου στο χωριό, στο καφενείο. Οι ιστορίες που άκουγα εκεί ήταν ότι αυτός βρήκε λίρες και ξαφνικά πλούτησε. Χαλνώντας ένα ντουβάρι, όχι με μηχάνημα. Ξαφνικά ένας που ήταν στο βουνό και είχε φύγει στην Τσεχία, γύρισε και πήγε στο σπίτι του το πατρικό, δίπλα από το αυλάκι και βρήκε τις λίρες και έχτισε ένα μεγάλο ξενοδοχείο στη Θεσσαλονίκη. Λέω τι τόσο εύκολα βρίσκουνε λίρες και μπήκε στο μικρόβιο στο μυαλό μου. Και ξεκίνησα με έναν γιατρό να ψάχνω λίρες, ο οποίος αυτός ήταν νομίατρος στην Έδεσα, ο μεγαλύτερος νομίατρος. Ήταν φίλος του πατέρα μου και αυτός το ρωτούσε τον πατέρα μου, Μπαρμπαχρήστο, έχει εκεί πέρα που ήταν οι Άγγλοι, που ζούσαν οι Αντάρτες, πώς ήταν εδώ πέρα, τι ήταν εκεί, θέλω αυτό το σημείο να μου πας εκεί. Και εγώ πήγαινα δίπλα σε αυτόν γιατί έβλεπα αυτό το μηχάνημα που βαρούσε. Και αυτός ήθελε εμένα να κάνω το pick pointer, αυτό που κάνουμε τώρα στο μηχάνημα, να παίρνω τα αντικείμενα μέσα από το χώμα και να τα περνάω στο μηχάνημα και έβρισκε νομίσματα. Εγώ περίμενα κάθε μέρα σαν παιδάκι να έρθει αυτός με το μηχάνημα και να βγούμε έξω, να πάμε να κάνουμε την περιπέτεια, να πάμε να βρούμε κονσέρβες, να πάμε να βρούμε σιδερένια αντικείμενα και χαιρόμουν.
Αυτός ο δρόμος τώρα που περνάμε ήταν ο παλιός γαλλικός δρόμος που οδηγούσαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να ανέβουν οι σύμμαχοι πάνω στο Καϊμάξιδα, στον προφήτη Ηλία. Βλέπουμε εδώ στο δρόμο αυτόν εδώ έχει κλείσει, παλιά περνούσανε κάρα και εδώ υπήρχε μία βρύση, λεγότανε η Γαλλικιά βρύση. Συναντάμε ένα μεγάλο χάρτη εδώ πέρα στην περιοχή που είναι αυτή η πέτρα. Αυτή η πέτρα έχει σχεδιαστεί και αν δεν γνωρίζετε από σημάδια θα περνάτε από δίπλα και δεν θα βλέπετε τίποτα. Τι βρήκες εκεί? Εδώ έχει μια μικρή τρυπούλα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω, εδώ δεν στρατεύω. Να τη βλέπεις. Είναι σημαδεμένη πέτρα, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Ουσιαστικά οι σημερινοί χρυσοθύρες κυνηγούν σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά θησαυρούς από ποια περίοδο της ιστορίας? Κοίταξε. Γιατί πολλοί μπερδεύουν, συγγνώμη σας διακόπτω, πολλοί μπερδεύουν τη χρυσοθυρία με την αρχαιοκαπηλεία. Και είναι σημαντικό να το διευκρινίσουμε εδώ πέρα αυτό ακριβώς. Κανένας δεν ξέρει τι είναι αρχαιοκάπηλος. Αρχαιοκάπηλος είναι αυτός που θέλει να βγάλει λεφτά. Αν μπορεί να βγάλει λεφτά από τα αρχαία, θα βγάλει λεφτά από τα αρχαία. Αν τον πεις, γιατί τυχαίνει να έχω ένα μαγαζί με αναγνευτές μετάλλων αυτή τη στιγμή και η γνώση μου έχει μεγαλώσει πάνω σε αυτό το κομμάτι και είναι ευαίσθητο και αγγίζει πάρα πολύ κόσμο και ειλικρινά μέσα από την ψυχή μου θα σου κάνω κατάθεση ψυχής. Οι πιο πολλοί χρυσοθύρες δεν είναι αρχαιοκάπηλοι. Κάποιοι τα μηχανήματα είναι πολύ δυνατά και βαράνε. Αν υπήρχε μία καλύτερη επαφή, ο χρυσοθύρας μαζί με το κομμάτι του πολιτισμού και του αθλητισμού, το οποίο έχει συγχωνευτεί αυτό το Υπουργείο και οι τοπικές εφορίες αρχαιοτήτων ήταν πιο κοντά στους πολίτες, πιστεύω θα είχαμε καλύτερα αποτελέσματα, θα βοηθούσαν αυτοί, θα γινόντουσαν στα χέρια τους όργανα τα οποία μπορούν να ανακαλύψουν πάρα πολλά πράγματα, γιατί η γη κρύβει πάρα πολλά μυστικά εδώ και χιλιάδες χρόνια. Από όλες τις εποχές έχει τα μυστικά. Η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός και όλοι από εκεί ερχόμαστε, εκεί θα καταντήσουμε και εμείς εκεί θα κρυφτούμε. Αυτή εδώ πέρα έχει 13 τρύπες. Ξεκινάει να μπαίνει το δάχτυλό μου μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και αυτές οι τρεις είναι πιο φαγωμένες. Σήμερα, το ρωτάω γιατί είναι πολύ σημαντικό, οι χρυσοθύρες από ποια περίοδο ψάχνουν θησαυρούς κυρίως, ποιες περιόδους? Πάντα. Όμως πιο πολλοί ψάχνουν από την εποχή της τροκοκρατίας που υπήρχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ψάχνουν από την εποχή που υπήρχαν τα Χάνια, οι Λίσταρχοι. Επίσης υπάρχουν και άλλες περιόδους που έχουμε, ουσιαστικά εντοπίζονται ότι υπάρχουν λίρες. Βέβαια, υπάρχουν οι λίρες που είναι από τον Εφήλιο, που είναι πάρα πολλές. Οι Άγγλοι ρίχνανε στα πρώτα, υπήρχαν πάρα πολλές χρυσές λίρες. Χρυσές λίρες ατελείωτες. Το Βρετανικό κράτος επίσημα αναφέρει ότι στην Ελλάδα έχει στείλει 330.000 χρυσές λίρες. Ένα νούμερο που δεν μπορεί να το συλλάβει κανένας. Θέλω να μου πείτε λίγο, αν ο κόσμος, αν υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι και γενικότερα επειδή έχετε και μαγαζί πλέον, κατάστημα που ασχολείται με τα μηχανήματα αυτά που χρησιμοποιούν ουσιαστικά οι χρυσοθύρες, αν βλέπετε ότι υπάρχει ενδιαφέρον από τον κόσμο να ψάξει και τι ψάχνουν συνήθως και αν γνωρίζουν αυτός ο κόσμος που ασχολείται. Τώρα τελευταία μας πω τι γίνεται, δεν προλαβαίνουμε να τους βγάζουν χαρτιά να δηλώσουν το Υπουργείο Πολιτισμού να αγοράσουν αναγνευτές μετάλλων. Έχουν βρεθεί λίρες. Πάρα πολλές. Σε κάθε χωριό ένας βρήκε από τύχη, γκρεμίζοντας ένα ντουβάρι. Είχε μια πληροφορία από τον παππού του, από τη γιαγιά του, που δεν μπορούσε να γυρίσει στην Ελλάδα. Άλλος που τα έκρυψε ο ίδιος τα πήρε. Υπήρχαν και επιτίδοι που τα πήραν από τότε. Εκεί είχε ένα μικρό αντικείμενο, η οποία είναι μια σφαίρα. Μου σπουδίσει είναι παλιός και καλό ψαχτήρι, καταλαβαίνει.
άνθρωποι είναι αυτοί που αναζητούν θησαυρούς? Γιατί πολλοί κόσμοι αναρωτιέται. Είναι έξυπνοι άνθρωποι. Μπορεί να είναι άνθρωποι από ένας τσομπάνος μέχρι ένας εισαγγελέας. Όμως το βουνό το ξέρει καλύτερα από έναν αστυνομικό τσομπάνος γιατί ζει εκεί. Θέλω να μου πείτε, με κάθε ειλικρίνεια, αν υπάρχουν κίνδυνοι με την ενασχόληση με τη χρυσοθυρία. Πάντα υπάρχουν κίνδυνοι. Οι άνθρωποι που ασχολούνται να ανακαλύψουν θησαυρούς δεν φοβούνται τον κίνδυνο. Υπάρχει όμως ένας μύθος με ένα παραμύθι. Δηλαδή, οι ζωντανοί άνθρωποι είναι επικίνδυνοι που σκέφτονται ότι σε ένα σημείο εκεί πέρα ότι θα βγει ένα φάντασμα, ότι μπορεί ο ίδιος έχει σκεφτεί με έναν τρόπο για να πάρει τις λίρες για να μην πλησιάσουν άλλοι. Ξέρω μία περίπτωση που έχει γίνει σε ένα νεκροταφείο. Παρουσιάσαν εκεί ότι θα βγει ένα μεγάλο φίδι και θα φοβηθεί ο κόσμος να μην πηγαίνουν στο νεκροταφείο. Αυτοί ήρθαν εκεί σαν μαρμαράδες και είδαν με ένα φίδι, είπανε, τρομάξανε μία γυναίκα από το χωριό, δεύτερη γυναίκα από το χωριό. Οι γυναίκες πάνε στο χωριό, υπέρχει κοτσομπολιός, ότι βγαίνει ένα μεγάλο φίδι 5 μέτρα με μεγάλο κεφάλι. Δεν πατούσε κανένα σε αυτό το νεκροταφείο. Σε αυτό το νεκροταφείο υπήρχε ένα μυστικό ότι εκεί πέρα στον προάβλιο του νεκροταφείου ήταν και τα τουρκικά μνήματα. Δίπλα εκεί υπήρχαν κάποια χρήματα, χρυσά νομίσματα. Ουσιαστικά μου λέτε ότι οι ίδιοι χρυσοθύρες μεταξύ τους προσπαθεί ο ένας να, όχι όλοι φυσικά, αλλά κάποιοι να κοροϊδέψουν με τους άλλους για να πάρουν το χρυσό. Κάπως έτσι. Πολύ σωστά το έχεις πει, όμως υπάρχει και ο τρόμος. Πρέπει να σπείρουμε τρόμο. Οι χρυσοθύρες μεταξύ τους κάνουν και άλλα λάθη. Αυτό εδώ πέρα με τις λίρες, δηλαδή δεν βγάζουν σωστά τα μοιράδια. Ο χρυσός τρελαίνει τον άνθρωπο. Ο θησαυρός έχει μεγάλη αξία, δηλαδή μια κάσα λίρες μπορεί να έχει 5-10 χιλιάδες λίρες μέσα. Ανάλογα τι κυβότιο είναι. Γιώργο, έλα. Και εδώ έχει μια μικρή τρυπούλα, μήπως είναι. Ξέρω, όλα αυτά εδώ πέρα έχει σημαίνει. Θα βρούμε τεχνικές, θα βρούμε σφαίρες, θα βρούμε διάφορα αντικείμενα που είναι όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν. Οι ίδιες σπηλιές κρύβουν πάρα πολλούς κινδύνους. Είχαμε τελευταία 2 ομάδες χρυσοθύρων, οι οποίες μπήκαν εκεί μέσα και δεν βγήκαν. Γιατί? Γιατί δεν είχαν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Δεν φοβήθηκαν. Πρέπει του φοβητσιάρη μάνα δεν κλαίει ποτέ. Πρέπει ο κόσμος να φοβάται όταν πάει σε ένα άγνωστο σημείο για πρώτη φορά, να πηγαίνει με τα κατάλληλα όργανα, να κοιτάξει αν μέσα υπάρχει οξυγόνο, γιατί αυτές όλες οι σπηλιές από τα αρχαία χρόνια, αυτά που γιατί κατοικούνται είναι τα σπίτια, τα πιο παλιά σπίτια πάνω στον πλανήτη. Μερικές φορές ο κίνδυνος εκεί μέσα πολλαπλασιάζεται όταν θα βάλουν κάποια όργανα, όπως ήταν οι γεννήτριες. Οι ίδιες οι γεννήτριες τους φέραν αναθυμιάσεις και τους έφεραν το θάνατο. Ήταν ο γλυκός θάνατος και έτσι χάσαν τη ζωή τους αυτές οι 2 ομάδες ανθρώπων που βρέθηκαν εκεί ψάχνοντας είτε ένα θησαυρό είτε κάτι άλλο που ψάχναν. Στη συνέχεια άφησα την πόλη και πήγα λίγο πιο κοντά στο βουνό, εκεί όπου συνάντησα τον Γιάννη Δαλκαράνη, ο οποίος ασχολείται με τη χρυσοθυρία αρκετά χρόνια. Θέλω να μου πεις αν ασχολείσαι με τη χρυσοθυρία και πόσα χρόνια ασχολείσαι. Αεραστεχνικά από το 1965. Χωρίς μηχανήματα, τότε βέβαια δεν υπήρχαν μηχανήματα, αλλά η πρώτη μου εμπειρία είναι στα 12 μου χρόνια, όπου με 2 φίλους πήγαμε να εξερευνήσουμε μια σπηλιά. Και αυτό που βρήκαμε μέσα ήταν ένας όγκος από σφαίρες από την περίοδο του πολέμου της κατοχής, του εμφυλίου, δεν ξέρω πώς. Αυτή ήταν η πρώτη μου εμπειρία. Τα μετέπειτα χρόνια ασχοληθήκαμε έτσι αεραστεχνικά, πηγαίνουμε σε διάφορα μέρη να ψάχνουμε, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Μετά τη δεκαετία του 70, το πρώτο μηχάνημα που πήρα το 1977 από Αθήνα, είχα πάρει ένα μηχάνημα, ασχολήθηκα κάπως. Περιστασιακά στην πορεία δεν ήμουν τόσο επιμελής να πω ότι θα τρέχω συνέχεια στα βουνά και στα λαγκάδια και στα σπήλαια, αλλά επειδή είχα άλλο φόρτο εργασιών και το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία 20 χρόνια, δεν με καταλείπει αυτό το πάθος, με εισαγωγικά το βάζω πάθος και ενδιαφέρον, δίνει άλλη διάσταση στη ζωή μου, δηλαδή ανεβάζει την αδρεναλίνη μου. Και είναι ένας τρόπος ζωής για μένα που δείχνει ενδιαφέρον, ας πούμε.
Εσύ όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείσαι, συνάντησες ποτέ κάποιους που βρήκανε χρυσό ή εσύ ο ίδιος αν βρήκες χρυσό? Κοίταξε, εγώ όπως είπα και προηγουμένως, χρυσό δεν έχω βρει καμιά φορά, αλλά έτυχε μια περίπτωση που ήμασταν 4 άτομα που είχαμε μια πολύ καλή πληροφορία. Ήμασταν 2, ας πούμε, εμείς οι 2 κολλητοί και άλλοι 2 ήταν κουμπάρι. Έγινε το ρίξιμο, μας τα φάγανε κουμπάρι. 5.000 κομμάτια ήταν μια γιάφκα που μαζεύανε η πολιτική επιτροπή του ΚΚΕ για το βουνό επάνω. Μαζεύανε χρυσό για τους ανάτες γιατί κάναν τον αγώνα πληρώνω. Όπου πηγαίνανε αγοράζανε καλαμπόκια, όπου δεν μπορούσαν να επιτάξουν, αγοράζανε. Δηλαδή μπορούσαν να αγοράσουν και από τη Θεσσαλονίκη και αυτά. Και εκείνη την περίπτωση τη χάσαμε, ας πούμε, και είναι η μοναδική περίπτωση καλή που τέλος πάντων θα μπορούσαμε να πάρουμε κάποια άλλα. Άλλες περιπτώσεις είναι σαν το Τζόκερ. Μπορεί να πηγαίνει σε 100 χρόνια και να μην σταθεί τυχερός και άλλος θα πάει με 1-2 φορές και να τύχε πάνω στην πέρα να βρει τον θησαυρό σου. Καταλάβατε. Εκεί είναι και θέμα τύχης, είναι και θέμα, βασικά είναι και θέμα εμπειρίας. Να ξέρεις πώς να λειτουργείς με τα μηχανήματα, σου δίνει ένα βαντάζ παραπάνω. Αλλά και καμιά φορά και πολλής είναι η σωστή πληροφορία και η τύχη παίζει, μεγάλο ρόλο παίζει. Δηλαδή ένας πέρασε από εκεί πάνω, δεν κοίταξε καλά, πήγε άλλος μετά από πίσω και... Τα σημάδια που λένε. Ναι, και τα σημάδια. Τα σημάδια βέβαια υπάρχουν ειδικοί που το κάνουν από κωδικοποίηση. Εγώ σημάδια δεν ξέρω να ερμηνεύω. Με βάση πληροφορίες κυρίως από την περίοδο του εμφυλίου και της κατοχής που έχω μνήμες από παλαιότερους από τον πατέρα μου, από φίλους και από τέτοια. Αυτοί μου έχουν πει διάφορες ιστορίες που ξέρουν. Αλλά παλαιότερα υπάρχουν και την περίοδο αρχές του αιώνα τα κομιτατζίδικα, τα οποία είναι και αυτά με σημάδια, τα οποία είναι δύσκολοι τέτοιο. Αυτά μόνο οι ειδικοί μπορούν, γράφουν και βιβλία για αυτή την περίπτωση και μπορούν να αποτανθούν σε αυτούς και κάποιοι που θέλουν να υπομορφωθούν σε εισαγωγικά μπορούν να πάρουν και τα βιβλία και να μάθουν, γιατί είναι μεγάλη χρονική περίοδος. Αν πάρουμε επί τουρκοκρατίες από το 1380 που έχουν έρθει εδώ οι Τούρκοι μέχρι το 1912, είναι σχεδόν 5,5 αιώνες. Είναι τεράστιος ο... Τεράστια τέτοιο και έχουν κρυφτεί και επί τουρκοκρατίες πάρα πολλά λεφτά, χρυσά. Φύγανε με την ανταλλαγή του 24, κρυφτήκαν πολλά λεφτά γιατί πιστεύουν ότι θα ξαναγυρίσουν. Όπως και έγινε και με δικούς μας πρόσφυγες που ήρθαν από την Τουρκία, τα αφήσαν εκεί πέρα, δεν μπορέσαν να τα πάρουν. Άλλοι προσπαθήσαν, κάποιοι 1 στους 100 μπορεί να πήρε, κάποιοι τα αφήσαν εκεί πέρα, κάποιοι βρήκαν οι Τούρκοι. Οπότε έχει πολύ χρυσό. Έχει. Οι χρυσοθύρες, όπως μας είπατε και περιστατικά, υπάρχουν προβλήματα μεταξύ τους, έτσι δεν είναι? Πάντα υπάρχουν προβλήματα, θα το βάζω σε εισαγωγικά, το ρίξιμο. Όταν ο άνθρωπος βρίσκεται απότιμος στα πολλά λεφτά και να τον ζυγίσει τι φίλος είναι και τι συνεργάτης είναι. Άμα δει πολλά λεφτά, μπορεί να φτάσει, δεν λέω μεγάλα λόγια, μπορεί να φτάσει και στο φόνο. Δηλαδή, βγάλαμε ένα κυβότιο, σε βλέπει πάνω στο λόνι, στραβάμε μια με το φιάρι, σε χώνει εκεί μέσα, παίρνει τα χρυσά και σε θάβει και τελείωσε καληνύχτα. Οπότε υπάρχει αυτός ο κίνδυνος πάντα. Και αυτό υπάρχει. Στην απληστία του ανθρώπου αυτό έγκυται. Αν είναι άπλιστος ο άλλος. Πάντως γενικότερα το κάνουν πολλοί άνθρωποι που σκέφτονται και για χόμπι, έτσι δεν είναι? Ναι, για χόμπι. Εγώ ξέρω περιπτώσεις, ας πούμε στην Αμερική ένα χόμπι, μετά τη τουριστική σεζόν πηγαίνουν χρυσοθύρες στις παραλίες και ψάχναν φραγκοντίφραγκα, μονάδα δολάρια όπως και εδώ. Να βρουν μονάδα διπλά. Πήγαινε άλλος, έβγαζε μια μέρα 50 ευρώ, 40 ευρώ, 60 ευρώ, 70 ευρώ. Και αυτό τον έπαιρνε και τη φραπεδιά του μαζί, έκανε και το χόμπι του και τη βόλτα του. Γιατί οι περισσότεροι χρυσοθύρες φοβούνται να πούνε ότι είναι χρυσοθύρες? Φοβούνται να μην τους ταυτίσουν με τους αρχαιοκάπηλους. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα, γιατί βλέπουν χρυσοθύρα, σου μην είσαι αρχαιοκάπηλος, ψάχνεις για αρχαίωνα. Τα αρχαία είναι αγάλματα, είναι αμφορίες, είναι διάφορα. Αυτοί που ψάχνουν αρχαιοκάπηλοι είναι συγκεκριμένο είδος. Γιατί αυτοί ψάχνουν τα αφικά. Ψάχνουν τάφους. Καμία σχέση με τους χρυσοθύρες? Καμία σχέση, όχι. Όπως θα λέμε τώρα, τι σχέση είχε ο κυνηγός με το ψαράνα. Και ο ένας κυνηγάει και ο άλλος κυνηγάει. Ο άλλος κυνηγάει πουλιά και ο άλλος κυνηγάει ψάρια. Πάντως τους ταυτίζουν πολύ. Τους ταυτίζουν, ναι, γιατί θεωρούν ότι οι χρυσοθύρες συνήθως ψάχνουν αρχαία και τέτοια. Ενώ δεν είναι έτσι η αλήθεια. Μπορεί ένα 5-10% μπορεί να ασχολείται με αυτό το αντικείμενο. Το μεγαλύτερη πλειονότητα, το 90%, ψάχνει για χαμένους θησαυρούς. Αυτό που σε ιντριγκάρει είναι η εξερεύνηση, το άγνωστο, το τι θα σε αναντήσει, ας πούμε. Όλο αυτό σου δίνει μια άλλη αίσθηση, σου ανεβάζει την αδρεναλίνη. Όπως άλλος τρέχει στο γήπεδο να σκουράει να βγάλει ένα γκολ, έτσι είναι και ο χρυσοθύρα. Του λέει βάλα τον γκολ και να πανηγυρίσω. Είναι. Που σου αλλάζει και τη ζωή. Αυτό ακριβώς είναι. Κάθε πότε πάτε εσείς για να ψάξετε συχνά? Κοιτάξτε,
πότε θα πάμε ανάλογα τις καιρικές περιόδους. Τώρα δηλαδή το καλοκαίρι που έχει πολύ βλάστες είναι πιο δύσκολα. Το χειμώνα που δεν έχει πολύ χώρο και τέτοιο είναι πιο ιδανικά τα πράγματα. Αλλά εγώ κυρίως επειδή πηγαίναμε πιο πολύ εξερευνήσεις σε σπήλια πηγαίναμε και εκεί υπάρχει ένας βαθμός επικινδυνότητας σε σχέση με το τι θα συναντήσει από ποια ανάψη, ότι μπορεί άλλος να γλιστρήσει να φύγει σε κανένα βάλαθρο μέσα, γιατί έχει σπήλια μεγάλα με βάλαθρα. Έχει σπήλια τα οποία προφανώς μπορεί να μην έχουν οξυγόνο ή τίποτα αναθυμιά, όπως τελευταία αν είδατε, δεν ξέρω αν παρακολουθεί τηλεόραση, το χειμώνα κάνα 2 περιστατικά που βάλαμε μέσα αναθυμιάς, πάθανε, δουλεύαμε με τις γεννήτριες και αυτό είναι άγνοια του αντικειμένου. Δηλαδή πήγαινε εκεί και οι άλλοι που το είδαν αυτό το πράγμα, οι μεθεπόμενοι μετά από αυτούς, κάναν το ίδιο λάθος πάλι. Δεν μάθανε από τα λάθη των άλλων, μαθαίνεις από τα λάθη των άλλων και τα χρησιμοποιείς και αυτοί κάναν το ίδιο λάθος. Πάντως ελπίζετε ότι θα βρείτε κάποιο θησαυρό κάποια στιγμή? Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Σίγουρα. Πάντα υπάρχει, όπως αυτός που παίζει τζόκερ κάθε μέρα και σου λέει κάποια στιγμή μπορεί να τα πιάσω. Τώρα, έτσι πως έχει γίνει με την κρίση και με το κορονοϊό, οι μισοί πιστεύουν να θησαυρίσουν, να σωθούν και άλλοι μισοί να πεταχτούν, ξέρω εγώ, να αυτοκτονούν το καταράκτη, παράδειγμα, καταλάβετε. Αλλά το πρώτο είναι το καλύτερο. Καλύτερα να ψάξεις με την ελπίδα να βρεις κάτι παρά να πεις τα παρατάω, εγώ δεν έχω καμιά ελπίδα και φεύγω. Γιατί υπάρχουν και αυτά τα φαινόμενα. Η χρυσοθυρία σου δίνει κίνητρα, μόνο ανεβαίνεις ψυχολογικά και να μην βρεις τίποτα. Κάτσε μετά με την παρέα εκεί, καθόμαστε τα λέμε σε ένα τραπεζάκι, ένα τσίπουρο, ένα καφέ. Περάσαμε την ημέρα μας ευχάριστα. Είδαμε αυτό, είδαμε το άλλο, είδαμε πουλιά, είδαμε δάση, είδαμε το ένα, είδαμε το άλλο. Γεμίζεις τη μέρα σου, φεύγεις από το στρες της πόλης μακριά και είσαι μέσα στη φύση, δηλαδή μέσα στην ελευθερία. Οι γυναίκες σας λένε? Οι γυναίκες ξέρουν το πάθος μας. Συμβιβάζουν με αυτό που έχουμε. Η γυναίκα μας είπε αυτό είναι, δεν αλλάζει τίποτα. Έτσι είναι, δεν θα. Για κάνουμε μια φορά, μου λέει, βρήκα τίποτα. Λέει καλά, εντάξει, λέει. Ο γιος μου λέει παράδειγμα, όταν θα πας καμιά φορά, λέει, δεν πιστεύει, πάρει και να του βάλει μαζί σου, λέει, να τα βάλεις μέσα. Και επειδή μιλάμε για χρυσό και ανέβρεση κρυμμένων θησαυρών, δεν μπορούσα να παραλείψω το κομμάτι της ραβδοσκοπίας. Η ραβδοσκοπία ήταν γνωστή στην αρχαιότητα σε πολλές χώρες, όπως στην αρχαία Ελλάδα, στην Αίγυπτο, στη Λιβύη και σε πολλούς ακόμη πολιτισμούς. Τον 5ο αιώνα, ο Ηρόδοτος έγραψε ότι οι Σκύθες πραγματοποιούσαν ραβδοσκοπία με κλαδιά ιτιάς. Σύμφωνα με μια παράδοση, όταν η βασίλισσα του Σάβα ταξίδευε για να δει το Σολομώντα, είχε συμπεριλάβει στη συνοδεία της και ραβδοσκόπους, με κύρια αποστολή τους να εντοπίζουν νερό και χρυσάφι. Τα μαντικά ραβδιά αναφέρονται επίσης αρκετές φορές και στην Παλαιά Διαθήκη. Για παράδειγμα, ο Μωυσής χτυπάει ένα βράχο 2 φορές με το ραβδί του και από το βράχο αναβλύζει αρκετό νερό ώστε να ξεδιψάσει ο λαός του και τα ζώα του. Επίσης, τα γερμανικά ορυχεία χρησιμοποιούσαν τακτικά τη ραβδοσκοπία για εξορίξη μεταλλευμάτων αλλά και για έβρεση νερού. Επειδή ήθελα από πρώτο χέρι να μάθω για την τέχνη της ραβδοσκοπίας, επισκέφτηκα ένα μικρό χωριό λίγο πιο έξω από την πόλη της Έδεσας για να συναντήσω από κοντά τον Αντώνη Μεγλένη, ο οποίος θεωρείται ένας από τους πιο παλιούς και καλούς ραβδοσκόπους της περιοχής. Εγώ ήμουν στην Κόρινθο. Καθόμουν με ένα γεροντάκι, Θεός χωρέσουν, τώρα έχει πεθάνει. Περνάει κάποιος με βέργες και του λέει: Χρήστο, φέρε μου 2 βέργες, ρε. Τι τους κάνεις, Θανάση, του λέω. Είμαι ραβδοσκόπος, λέει, να πάω να βρω χρυσό. Να έρθω κι εγώ να δω. Έλα, λέει. Τέλος πάμε, πήγαμε κάπου, τον είδα πώς κάνει, σηκώνει τη βέργα, πάει τη βέργα, κουνάει τη βέργα, με πάει σε μια γεώτρηση, βαρούσε το γεωτρύπανο εκεί πέρα, παίρνει τη βέργα, κάνει ένα κύκλο, δεν έχει νερό εδώ πέρα, εκεί πέρα έχει. Αντώνη, πάρ' τη βέργα, λέει, με δοκιμάζει τώρα. Σηκώνω τη βέργα, η βέργα πήγε εκεί πέρα, κόντεψε να με ρίξει κιόλας. Λέω, εκεί με τραβάει. Κούνα τη βέργα κατά αυτόν τον τρόπο, μου λέει, τη κουνάω, στα 18 μέτρα η βέργα άρχισε να κάνει διάφορα αυτά. Μου λέει, εδώ είναι το νερό, στα 18 μέτρα. Βαράνε και βγάλανε 4 σύντσες νερό, εκεί. Μου λέει, Αντώνη, βρίσκεις νερό? Α, δεν ήξερα, του λέω. Λοιπόν, θα έρθεις μαζί μου να σε δείξω, λέει, θα πάμε σε μια
απόκρυψη των ανταρτών, έχει 6 κυβότια, λέει. Πάμε, εγώ θα πιάσω, λέει, και άμα πιάσει και εσύ, λέει, θα μου πεις. Πάμε εκεί πέρα, ένα βουνό είναι, ξεχνάω την ονομασία τώρα. Πάμε εκεί πέρα, λοιπόν, πιάνει αυτός, πιάσει και εσύ, μου λέει, του λέω, πιάνω εδώ πέρα, εδώ είναι, μου λέει. Λέει, μέτρα βάθος, κάνω εγώ έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και με κάνει αυτό. Στα 6 μέτρα βάθος είναι, λέει. Και τι έκαναμε. Άσφαλτο είναι μεταξύ. Πρέπει να βγάλουμε άδεια, λέει, τώρα εδώ πέρα, πάμε να φύγουμε. Και φύγαμε, δεν κάναμε τίποτα, απλώς εντοπίσαμε. Λοιπόν, είσαι ο καλύτερος ραβδοσκόπος, μου λέει. Λοιπόν, θα βάλω μία λίρα εδώ πέρα, εντάξει, που υποτίθεται ότι με έχει φέρει κάποιος για να ψάξω ένα θησαυρό. Εγώ δεν γνωρίζω που είναι. Θα πρέπει να κάνω ένα τεστ. Έχω αυτή τη βεργούλα εδώ πέρα και κάνω ένα αυτό και με χτυπάει. Με γυρνάει η βέργα. Αφού με γυρνάει η βέργα, την αφήνω στην άκρη και παίρνω τις βέργες μου. Τις σηκώνω και οι βέργες πάνε εκεί, παράδειγμα. Εγώ τις γύρισα τώρα, εντάξει, γιατί πρέπει να είναι εδώ. Και με πάνε οι βέργες εκεί πέρα. Λοιπόν, πηγαίνοντας εκεί πέρα, εγώ δεν ξέρω που είναι. Οι βέργες όμως αρχινάνε και κλείνουν. Οι βέργες θα κλείσουν, εδώ από κάτω είναι, λέω. Αφού ήρθα εδώ πέρα, πάω στο καφενείο, όλοι οι γαλλίρες μιλάνε, όλοι οι ιστορίες ξέρουν, εδώ 2 κυβότια, εκεί 5 κυβότια. Τους ακούω, τι λέτε ρε παιδιά, ελάτε εδώ σε μένα, του λέω, εγώ θα σας πω που έχει λεφτά. Έρχεται ένας μου λέει, ξέρω, λέει, μια καλή ιστορία. Πού τη ξέρεις, μια Αντάρτικη. Πού είναι αυτή η Αντάρτικη, στο Βέρμιο, λέει. Πάμε, του λέω. Πρέπει να πάρουμε το γέρο, λέει. Ποιο γέρο να πάρουμε, θα πάμε, λέει, σε ένα χωριό εδώ κάτω να πάρουμε ένα γέρο. Πάμε εκεί, ο γέρος εντωμεταξύ 88-90 χρονών ήταν, δεν μπορούσε να περπατήσει. Πού να το πάμε τον άνθρωπο, ρε. Του μιλάω του γέρο, θα πάτε στο Βέρμιο, λέει, στην ανατείναξη του Βερμίου. Τι είναι αυτή? Λέει, δεν έχεις ακούσει για την ανατείναξη του Βερμίου? Όχι, του λέω πρώτη φορά. Μου λέει ο άνθρωπος, στα Αντάρτικα, εγώ, λέει, πήγα, η Αντάρτισσα, ο καπετάνιος έδωσε σε μια Αντάρτισσα εντολή να ανατινάξει την αποθήκη. Στην αποθήκη αυτή είχαν αυτοί 60 κυβότια λίρες και 170.000 όπλα. Χωρούσε, είχε μέσα πλυντήρια, νηπτήρες, φούρνους, μαγειρία, όλα. Ναι. Την ανατινάξαν αυτή τη σπηλιά, η γυναίκα αυτή που την ανατίναξε την πέταξε 40 μέτρα μακριά. Αυτός ο γέρος την είδε, πάει εκεί πέρα, ζούσε ακόμα και του λέει αριστερά είναι τα λεφτά, δεξιά είναι τα όπλα και πέθανε η γυναίκα. Αυτός έφυγε στη Τσεχοσλοβακία. Εγώ γνώρισα τον καπετάν Τρομάρα. Ο καπετάν Τρομάρας ήταν από εδώ πάνω ένα χωριό γραμματικό. Μου λέει Αντώνη να σε πάω, λέει, αφού εντοπίζεις, λέει, Χρυσό, λέει, να σε πάω, λέει, στην ανατείναξη. Πάνε με, του λέω, αν τι ξέρεις. Εκεί κοιμόμουν, δεν ξέρω, λέει. Ξέρω πού κοιμόταν ο Φλωράκης, πού κοιμόταν ο καπετάν Μαύρος, όλους τους καπεταναίους ξέρω. Πάμε, του λέω, με πάει εκεί πέρα, τι να δω. Βράχια, ρε παιδιά, κάτι βράχια μεγάλα. Πήγαινε το αμάξι το δικό σου είναι μικρό. 3 φορές σαν το αυτοκίνητο βράχια, όσο είναι αυτή η έκταση γεμάτο βράχια. Δηλαδή ανατινάχεται όλο το βουνό. Χτυπάω με τη βέργα, πιάνω μέσα. Στα βράχια από κάτω. Τα βράχια μητερά. Δεν μπορείς να ανέβεις από το ένα βράχο στο άλλο και πού να πας, θα σπάς να σηκώσεις το βράχο. Πες ότι είναι αυτό το βράχο από κάτω, το σηκώσεις. Δεν το σηκώνεις. Άιντε γεια. Και φύγαμε. Αφού είδα ότι έχω ενέργεια και εντοπίζω τέλος πάντων, ασχολήθηκα εδώ να δω αν έχει κάτι. Όντως έχει εδώ πέρα, εντόπισα ένα θησαυρό μεγάλο, το οποίο το έχω δηλώσει και στην αρχαιολογία. Δεν μπορώ να πω λεπτομέρειες γιατί είναι αρχαιολογικό και το έχει η αρχαιολογία τσεκάρει και τους έχω πάει επακριβώς που είναι. Πρόσεχε που πάει. Δεν το κουνάω, αν νομίζετε ότι το κουνάω, εντάξει. Πάει στις λίρες. Πάω εγώ στις λίρες επάνω. Όταν φτάσει στις λίρες από πάνω, αρχινάει και γυρίζει. Αρχινάει και γυρίζει. Όλη μέρα να το βαστάω το γυαλικό, όλη μέρα θα γυρίζει, όλη μέρα θα γυρίζει πάνω στις λίρες. Ασχολείστε εσείς με τη χρυσοθυρία γενικότερα, έχετε ασχοληθεί? Ναι, ασχολούμαι ερασιτεχνικά, εντάξει. Πολλά χρόνια. 20 χρόνια. Γενικότερα υπάρχει. Έρχονται από όλη την Ελλάδα να παίρνουν. Μέχρι την Αλεξανδρούπολη με έχουν πάει 4-5 φορές. Έχω πάει στη Κρήτη, στο Ηράκλειο, να φανταστείς. Ήρθε ένας από εκεί πέρα και λέει στην αυλή μου έχουν βάλει οι Γερμανοί 4 κυβότια. Ρε φίλε, μην κολλάς τώρα στην αυτή. Θα σου κάνω τα έξοδα. Τι, δεν θα κάνεις τίποτα, λέει. Ρε, τα έξοδα μου κάνει. Είναι πάνω εδώ την Κρήτη, λέω. Και πάω εκεί πέρα, πάμε στο Ηράκλειο. Στη πλαγιά είχε 2-3 σπιτάκια σε ένα μέρος.
Λέει εκεί πέρα σκύνουν τα σπίτια, πιάνει τίποτε. Κάνω μια έτσι, γιατί πιάνω και με το χέρι εγώ. Δεν το ξέρει κανένα αυτό το πράγμα. Κάνω έτσι με το χέρι μου γυρνάει. Του λέω πιάνω. Στην αυλή είχε ένα δέντρο στο μπαξέ του, στην αυλή του τέλος πάντων. Λέω σε εκείνο το δέντρο δίπλα. Εκεί είναι ρε φίλε, τα ξέρω λέει και δεν μπορώ να τα βγάλω. Και με πήρε σε μένα να τα βγάλω εγώ, του λέω. Σε ξένο μέρος του λέω. Πάνε εκεί πέρα, κάψει και βγάλτα. Θα με δει ο γείτονος λέει. Α, αυτό είναι πρόβλημά σου. Πάνε να τα δηλώσει και πάρτα. Γενικότερα, θεωρείτε ότι υπάρχει χρυσός στην Ελλάδα? Υπάρχει. Πολύ χρυσός. Αν σε πω, δεν μπορώ να το περιγράφω. Μιλάμε για τόνους. Η Ελλάδα έχει. Για τόνους χρυσό έχει στην Ελλάδα. Ασχολείται πολλοί κόσμος με την χρυσοθυρία? Όλη η Ελλάδα. Σε όποιο καφενείο και να πας, δεν μιλάνε τίποτα άλλο. Μόνο για λίρες μιλάνε. Μπορεί το όνειρο των περισσότερων να αποκτήσουν αμύθιτα πλούτη εντοπίζοντας κάποιον χαμένο θησαυρό να μην γίνει ποτέ πραγματικότητα. Όμως η ελπίδα δεν θα πεθάνει ποτέ. Αυτή την ελπίδα τροφοδοτεί εδώ και εκατοντάδες χρόνια η ενασχόληση με τη χρυσοθυρία. Γι' αυτό και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί έξω που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία της αναζήτησης. Στο τέλος της ημέρας πάντως μένει ένα πράγμα, πως ο μεγαλύτερος θησαυρός είναι η υγεία και η αγάπη που παίρνουμε και δίνουμε στους γύρω μας.